περικοπές των επικουρικών συντάξεων τώρα εντός του Ιανουαρίου, η μείωση των ασφαλιστικών εισφορών και το μαχαίρι στους μισθούς στον ιδιωτικό τομέα είναι το τρίπτυχο φωτιά που ανοίγει προς συζήτηση από την Τετάρτη η κυβέρνηση με τους κοινωνικούς εταίρους και με την Τρόικα. Οι τεχνοκράτες της Τρόικας, οι οποίοι εμφανίζονται ενοχλημένοι και για την καθυστέρηση στην προώθηση του νομοσχεδίου για τις περικοπές στις επικουρικές συντάξεις. Οι κρισιμότερες αποφάσεις που θα καθορίσουν το μέλλον των πολιτικών για την εργασία και την ασφάλιση για τα επόμενα χρόνια αναμένεται να κλειδώσουν σε 2 εβδομάδες με τους ελεγκτές της Τρόικας να επανέρχονται πιεστικά σε θέματα μείωσης μισθών και εισφορών στον ιδιωτικό τομέα. Εν ώψη της έλευσης των ελεγκτών, η μείωση μισθολογικού και μη μισθολογικού κόστους αναμένεται να αποτελέσει αντικείμενο διαλόγου τόσο ανάμεσα στον Πρωθυπουργό Λουκά Παπαδήμο και τους κοινωνικούς εταίρους την Τετάρτη, όσο και ανάμεσα στο Υπουργείο Εργασίας και την Τρόικα. Συνάντηση με την πρώην Υπουργό Εργασίας Λούκα Κατσέλη είχε σήμερα ο Πρωθυπουργός. Κατέθεσα κάποιες σκέψεις στον Πρωθυπουργό για κυβερνητικές πρωτοβουλίες που μπορούν πραγματικά να συμβάλλουν προς αυτή την κατεύθυνση. Πρωτοβουλίες για επανεκκίνηση της οικονομικής δραστηριότητας, για ρευστότητα στην αγορά, για τόνωση της απασχόλησης. Παρά το γεγονός ότι τον τελευταίο μήνα έχουν υπογραφεί συνολικά 17 επιχειρησιακές συμβάσεις για 4.260 εργαζόμενους που αφορούν σε μειώσεις μισθών έως και 30%, ενώ κατά μέσο όρο το κόστος εργασίας στην Ελλάδα μειώθηκε κατά 12% το 2011, οι ελεγκτές της Τρόικας θα ασκήσουν πιέσεις για νέες μειώσεις που θα φτάσουν το 15%. Σύμφωνα μάλιστα με στοιχεία της Eurostat, η Ελλάδα καταγράφει ένα από τα χαμηλότερα κόστη εργασίας ανά ώρα στην Ευρωζώνη, που διαμορφώνεται στα 17,5 ευρώ, με μοναδικό χαμηλότερο στις χώρες του Νότου, εκείνο της Πορτογαλίας στα 12,1 ευρώ. Με την εύκολη λύση μείωσης μισθών και συντάξεων δημοσίων και ιδιωτικών υπαλλήλων, αυτό που καταφέρνουμε είναι να βαθαίνει περισσότερο η ύφεση και να μην υπάρχει κατανάλωση στην αγορά. Το βάρος των διαπραγματεύσεων αναμένεται να πέσει και στην αύξηση της ανταγωνιστικότητας των ελληνικών επιχειρήσεων μέσω της μείωσης του μη μισθολογικού κόστους. Ήδη η ΓΕΣΕΒΕ και ΕΣΕΕ έχουν διατυπώσει προτάσεις για μείωση του κόστους κατά 10 μονάδες μέχρι το 2013 από το 37% στο 27%, ενώ μία από τις προτάσεις που εξετάζεται για την ενίσχυση των ταμείων είναι η επιβολή εισφοράς επί των κερδών όλων των επιχειρήσεων. Προβληματισμός επικρατεί πάντως μεταξύ των κοινωνικών εταίρων και για τις αυξήσεις που προκύπτουν από τις οριμάνσεις. Το ελληνικό εμπόριο θα προτείνει πάγωμα των μισθών στον ιδιωτικό τομέα για τα επόμενα 3 χρόνια. Η πρότασή μας είναι να μειωθεί το μη μισθολογικό κόστος, το οποίο φτάνει το 42% του μισθού. Έντονη είναι, σύμφωνα με πληροφορίες, η δυσαρέσκεια των ελεγκτών για την καθυστέρηση στην προώθηση της νομοθετικής ρύθμισης για τις περικοπές στις επικουρικές συντάξεις. Ο Υπουργός Εργασίας πάντως εξετάζει το ενδεχόμενο να στείλει επιστολές στους πολιτικούς αρχηγούς, περιγράφοντας την κατάσταση των ταμείων. Μείνετε μαζί μας, κυρίες και κύριοι.